Εντάξει. Καταρχήν να ευχηθούμε καλή αγωνιστική περίοδο, σήμερα ξεκινάει και επίσημα. Και να μας πεις λίγα λόγια για την Ανδρική ομάδα του μπάσκετ, αρχηγός τόσα χρόνια, για την πορεία της και για τους στόχους που θέτεται για φέτος. Ξεκινάει η χρονιά. Εμείς ευχόμαστε να είναι όλοι υγιείς, να ανταπεξέλθουν όλες τις υποχρεώσεις τις αγωνιστικές του κλίματος και να είναι συνεπείς όλες τις υποχρεώσεις του κλίματος, γιατί δεν υπάρχουν μόνο δικαιώματα, υπάρχουν και υποχρεώσεις και οι υποχρεώσεις είναι πολύ δύσκολες σε ένα αγωνιστικό ή μη κλίμα. Άρα το κυριότερο είναι να υπάρχει υγεία σε όλα τα μέλη του κλίματος. Φυσικά όχι μόνο στους αθλητές αλλά και σε αυτούς που δημιουργούν το κλίμα, γιατί αυτοί τρέχουν όλες τις καταστάσεις και όλα τα θέματα και τα επιλύουν καθημερινά με προσωπικό κόπο και είναι πραγματικοί εθελοντές οι ειδικούνες αυτή τη στιγμή του ομίλου και οι αθλητές είναι αυτοί που βοηθάνε σε όλη αυτή τη διαδικασία για να αποδοθεί ένα αποτέλεσμα και πιστεύουμε και εμείς οι μεγαλύτεροι αυτά τα άτομα εδώ που βλέπετε τις ακαδημίες του ΑΟΠ που έρχονται στις 150 με 200 άτομα για φέτος, βάλαμε και εμείς ένα λιθαράκι όλα αυτά τα χρόνια να προωθήσουμε αυτή την ιδέα του ΑΟΠ. Ναι, σαν στόχο φέτος πού ανέβαζε τον πύχη η ομάδα? Η ομάδα ως γνωστόν πέρσι είχε ανέβει στην ΓΑΜΑ Εθνική, ήταν πρωταθλήτρια προηγητικής για τέταρτη φορά στην ιστορία της, αίτητη κιόλας, όμως με μια απόφαση της νέας διοίκησης η ομάδα δεν κατέβηκε στο πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής για τους λόγους της ονοφέρει διοίκηση. Από εκεί και πέρα η ομάδα θα παίξει στην αλφατοπική κατηγορία μετά τις νέες εξελίξεις και ο στόχος για τη φετινή χρονιά είναι να βγουν όσο το δυνατόν περισσότεροι καλοί αθλητές που θα στελεχώσουν το κλίμα στα επόμενα χρόνια. Το κλίμα στην ομάδα πώς είναι, δηλαδή εννοώ το κλίμα παίκτες, διοίκηση, υπάρχει καλό κλίμα και στα αποδεκτέ και γενικά στους κόλπους της ομάδας? Η πρώτη εικόνα έδειξε ότι αυτή τη στιγμή ο συνδετικός κρίκος ανάμεσα στη διοίκηση και στην ομάδα είναι ο Στέλιος ο Παπασαραφιανός, που είναι έφορος της ομάδας μπάσκετ και γενικότερα του μπάσκετ του ΑΟΠ. Οπότε δεν χρειάζεται να πούμε παραπάνω πράγματα. Από τη στιγμή που υπάρχει ο Στέλιος ο Παπασαραφιανός στον τομέα διοίκησης των παιχτών, πιστεύω ότι όλα τα θέματα θα είναι λυμμένα. Οι δυσκολίες γενικά που αντιμετωπίζετε, ποιες είναι τώρα? Οι δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε είναι γνωστές όλα αυτά τα χρόνια. Εμείς δεν ζητάμε πολλά πράγματα. Ζητάμε να είναι καθαρό το γήπεδο. Πολύ απλά πράγματα. Δηλαδή η μέρη να το Δήμο να ασχοληθεί να υπάρχει καθαρό το γήπεδο και να υπάρχει ένα ζεστό νερό στα μπάνια για να μπορέσουν να γίνονται οι τέτοιες. Όσον αφορά το θέμα της θέρμανσης που θα έρθει περίπου μετά τον Δεκέμβριο, θα αρχίσουν τα κρύα και για 3 μήνες που θα είναι δύσκολος ο καιρός εδώ. Δεν περιμένουμε πολλά πράγματα, οπότε οι αθλητές πρέπει να μεριμνήσουν να είναι σωστά ντυμένοι για να ανταπεξέλθουν τις υποχρεώσεις της ομάδας. Δηλαδή ουσιαστικά όταν κάνεις εκτός είναι σαν να κάνεις εκτός. Άρα πρέπει να μεριμνήσουν όλοι οι αθλητές να ανταπεξέλθουν στις συνθήκες, γιατί οι ανάγκες τώρα δεν βοηθούν στο να υπάρχει θέρμανση στο γήπεδο. Απλώς ζητάμε να υπάρχει καθαρότητα στο γήπεδο, το ελάχιστο, και να υπάρχει ζεστό νερό για τους αθλητές. Οπότε φαντάζομαι τώρα, σαν αθλητής και σε τόσα χρόνια στον ΑΟΠ και γνώμης για τις εγκαταστάσεις, να σε ρωτήσω, ας πούμε, εδώ πέρα, έστω με αυτά τα πενιχρά μέσα που υπάρχουν. Όποιοι έρχονται για παράδειγμα, όπως είναι η γνώμη του προπονητής τώρα της ανδρικής ομάδας, παιδικής και της αθλητικής, ο Βασίλης Τσολάκης, και τον υποδεχόμαστε και εμείς και τον καλωσορίζουμε στο νέο ξεκίνημα στον ΑΟΠ, λένε ότι ο Πολύγυρος είναι πάρα πολύ τυχερός που έχει αυτό το στολίδι. Η Θεσσαλονίκη το αναφέρει στολίδι αυτό το γήπεδο, παρόλο που είναι αχανές και μεγάλο και δεν ζεσταίνεται εύκολα. Όμως έχουμε τη δυνατότητα να προπονούμαστε στις ώρες που θέλουμε, με τις συνθήκες που θέλουμε. Φυσικά υπάρχουν και τα ελαττώματα, αλλά πραγματικά μιλάμε για στολίδι. Και πιστεύω, όπως είπε και ο Τάκης ο Ζακίλας, που στηρίζει την προσπάθεια του ΑΟΠ όλα αυτά τα χρόνια, όσο είμαι εγώ δηλαδή στην ομάδα, ο Τάκης είναι αρρωγός στην προσπάθεια και κατ' επέκταση στο Δήμο Πολυγύρου, ότι έστω και με αυτά τα 50.000 ευρώ θα κλειστούν αυτές οι ρογμές που υπάρχουν στη σκεπή σε πρώτη φάση, τουλάχιστον να μην καταστρέψουμε το παρκέ. Το παρκέ αυτό κατασκευάστηκε το 2004, αν θυμάμαι καλά, κόστησε πάρα πολλές χιλιάδες ευρώ. Και μια επιδείνωση του παρκέ ακόμα περισσότερη, γιατί έχει ήδη ανοίξει το παρκέ σε ορισμένα σημεία από την βροχή, θα οδηγήσει την κατάσταση σε ακόμα δύσκολες καταστάσεις. Αυτό πιστεύω όσον αφορά το γήπεδο, ότι έχουμε ένα στολίδι και ότι είμαστε τυχεροί που έχουμε αυτό εδώ πέρα το γήπεδο για να προπονούμαστε. Νομίζω ότι θα ευχαριστούμε πολύ. Ευχηθούμε μια χρονιά χωρίς τραυματισμούς και κάθε επιτυχία για το κλίμα. Και εγώ εύχομαι το very round επιτυχίες, να είναι κοντά στον ΑΟΠ και να ακολουθεί τον ΑΟΠ σε κάθε το βήμα και να προβάλλει τις δραστηριότητες του ΑΟΠ μέσα από το very round. Τελεία.